από τον προγόνων του κρασί. Ήταν της τρέλας η καιρή, παράξενη. Ξάφνου σμίξαν στις άνοιξες τα γέρι, τα μοίρα των ανθών και τον παρούτι των κλεφτών. Στο ένα χέρι το σπαθί και στ' άλλο το ντουφέκι, βάλαν σημάδι τον καιρό. Και αντιλαλήσαν τα ρουμάνια και οι κορφές απ' τη βροντή της φλογισμένης τους ψυχής. Προκάλεσαν το θάνατο, δείξαν στο χάρο το σπαθί, τον κάλεσαν μύριγες φορές να ξαναβγεί στα μαρμαρένια λόνια. Ήταν η πόθη κρυφή, ήταν η μαύρη στεναγμή, αίμα των 14 γενιών στα 400 χρόνια. Δεν την ψηφίσαν τη ζωή, είπαν «μέχρι εδώ». Κάλλιο μιας ώρας λευτεριά και θάνατος, παρά 40 χρόνια στη σκλαβιάς τα αιματόβρεχτα δεσμά. Κι ήταν μονάχοι, κλειστές οι πόρτες που χτυπούσαν τόσο καιρό, μήπως και κάποιον βρουν να του σταθεί, να δώσει χέρι που βοηθεί. Πικροί πήραν το δρόμο μοναχοί και μοναχοί ξανάρθαν. Τότε κατάλαβαν, στα εικονίσματα μπροστά γονάτισαν, δώσαν τον όρκο το φρικτό, πήραν την Παναγιά τους μόνη βοηθό. Κι αυτή η μάνα των φτωχών, μάνα των πονεμένων, έσκυψε και τους φίλησε στο φλογισμένο μέτωπο. Γινήκαν τότες λέοντες. Δεν τους τρομάζουν τώρα πια τα μέτρητα κανόνια, το υπηκό, τα αρματωμένα τα καράβια του οχτρού. Στην ώρα τη μεγάλη πετάχτηκε θαρής μέσα απ' τη γης ο αρχηγός, φτιαγμένος απατσάλι. Κι ήταν βροντί ο λόγος του, κι ήταν η σκέψη του φωτιά, ακλόνητη η πίστη της καρδιάς του. Σαν υπογράφει ο Θεός, νικέται ο κόσμος όλος. Πίσω η υπογραφή του δε γυρνά. Πιστοί από την Άγια Λαύρα ατρόμητοι πήραν τις πόλεις, τα χωριά, τους κάμπους, τα βουνά, τα κάστρα, τσακίσανε το φίδι στο κεφάλι μέσα στο κέντρο του οχτρού την ξακουστή Τριπολιτσά σε κάθε τόπο και σεισμός και απλώσαν τη φωτιά απ' άκρη σ' άκρη στο Μοριά, στη Ρούμελη, στους κάμπους τους Θεσσαλικούς, στην Ήπειρο, τη Θράκη και ψηλά στα Αλέξανδρου τη χώρα, τη Μακεδονία, στα νησιά. Πέρασαν μέρες φοβερές. Είδαν να λάμπει στη φωτιά το Μεσολόγγι. Τόδαν να φτάνει στ' άστρα του ουρανού. Είδαν τη χιόνα πνίγεται στο αίμα, στάχτη και κάρβουνο τα μαύρα τα ψαρά. Είδαν. Όταν η αμάχη τέλειωσε και χάρηκαν ελεύθερη πατρίδα, μετρήθηκαν. Βαρύς ο φόρος, είχαν ξεμείνει οι μισοί. Ζήτημα να πιαναν κοντά στις 800 πια χιλιάδες και άλλοι τόσοι, όιμε. Παιδιά, μανάδες και αδερφοί ήταν χωμένοι μες στη γη κι άλλοι στου πέλαου την αρμύρα κι άλλοι τροφή των κορακιών μες στα φαράγγια των βουνών. Ω ναι, βαρύς ο φόρος του καλού. Είχαν ποτίσει αχόρταγη την ξεραμένη γη με δάκρυα, με αίμα. Όμως είχε δοθεί εκδίκηση στα όνειρα αιώνα. Μπορούσαν τώρα όρθιοι να περπατούν μες στα στενά, να ξανανοίγουν τα σχολιά για τα παιδιά, να ξαναφτιάχνουν χαλασμένες εκκλησιές, σπίτια με φως και όνειρο. Μπορούσαν.
σκύψαν, φιλήσαν με χαρά τη γης, πήραν να σπέρνουν τα χωράφια της δίχως το φόβο των οχτρών, τα δέντρα να αναστένουν. Δύσκολα διάβηκαν τα χρόνια. Πάντα με το ένα χέρι στο σπαθί και τ' άλλο στο ντουφέκι, πόνος και δάκρυο δρόμος τους, πομάχη σ' άλλη μάχη, μακρύ της ανηφόρας στο στρατή, μέχρι να δουν και τ' άλλα αδέρφια τους της λευτεριάς, τη γαλανόλευκη θωριά, μέχρι και χθες. Τώρα, 200 χρόνια από τη φωτιά που φώτισε τον κόσμο, αναμετρούνται πάλι τα τρισεγγόνια των παιδιών τους με τον αχόρταγο οχτρό. Σκίζουν τους ουρανούς ατρόμητοι αητοί με τα φτερά ατσάλινα και την ψυχή πυρφόρα. Μετρούν την κάθε σπιθαμή της αγιασμένης γης με τα αιτήσιο βλέμμα τους. Γλυκοφιλούν τις εκκλησιές της, διώχνουν στα βάθη της Ασίας τους Περσιάνους, κι όπου γαλαζαστράφτουν τα νερά, αντριεύονται οι θαλασσόλικοι στα κύματα από την Κρήτη κι ως τη Ρώ και ως τη Σαμοθράκη, αόρατοι. Βυθίζονται στα βάθη με τα δελφίνια συντροφιά και πάνω στου Εύρου τη γραμμή κρατούν το χώμα αμόλυντο νυχθημερής. Μπροστά τους ελαγίζουν όλες αθάνατες μορφές, Καραϊσκάκης, Μπότσαρης, Ανδρούτσος, Διάκος και Νικηταράς κι άλλοι, και από τη θάλασσα τους χαιρετούν κανάριδες, πιπίνι και ο μιαούλης κι η Μαντώ. Άι, Μαντώ! Κι μπουμπουλίνες γοργόνες του φλεγόμενου πελάγου. Κι αν κάποια μόνο μια στιγμή βρεθεί η καρδιά τους να πορεί, βλέπουν ξανά μπροστά τους του γέρου την ολόφωτη μορφή να στρέφει τη ματιά τους στην Παναγιά και τον ακούν και πάλι να βροντάει. «Ομπρός, ωραί!» Ορθή, ωραίοι, μυθικοί, πως γαλαζοβολούν κάθε στιγμή με φως τη Θεία Ελλάδα. Κι αυτή η Ελλάδα τους, αγαπημένη του ουρανού, ηλιόλαμπρη, απλώνει γαλανόλευκη το χέρι της μαλαματένιο σε σιγή ιερή. Πιείτε απ' των προγόνων το κρασί.